Εμείς ερχόμαστε για πολλωστή φορά. Έχουμε χάσει και το μέτρημα ποια είναι αυτή η φορά που βάζουμε το θέμα. Και εσείς έχετε κάνει την επιλογή σας. Κρατάτε μια στάση προκλητικής συγκάλυψης, επικίνδυνων σχεδιασμών για τη δημιουργία μιας νέας τεράστιας κομματερής στη φυλή και την επέκταση της ήδη υπάρχουσας. Εμείς το λέμε καθαρά ότι η επιλογή σας υποκρύπτηκε δόλο, δεδομένου ότι το χρονοδιάγραμμα του χιτά φυλής της κομματερής είναι συγκεκριμένο, είναι ασφικτικό, το ομολογείτε και εσείς στα διάφορα δελτία τύπου που βγάζετε, και δεύτερον, ότι στις 22 Οκτώβρη λήγει προθεσμία κατάθεσης προσφορών για τη νέα κομματερή, αν και μάθαμε ότι ο ΕΣΝΑ έδωσε μια νέα παράταση, φυσικά με τις γνωστές δημοκρατικές και διαφανείς διαδικασίες που σας χαρακτηρίζουν, δηλαδή χωρίς το θέμα ούτε καν να είναι στην επίσημη πρόσκληση. Η διοίκηση Πατούλη οδηγεί επομένως σε τετελεσμένα, γι' αυτό το κατεπήγον, επιδιώκει να οδηγεί σε τετελεσμένα, με συνεννοήσεις μακριά από το Περιφερειακό Συμβούλιο, το οποίο μέχρι σήμερα όχι μόνο δεν έχει συζητήσει, φυσικά δεν έχει αποφασίσει ποτέ για αυτούς τους σχεδιασμούς που βρίσκονται σε εξέλιξη. Και ακολουθείτε την τακτική των προηγούμενων, τη διδαχτήκατε πάρα πολύ καλά, την τακτική δηλαδή της διοίκησης ΣΥΡΙΖΑ, της διοίκησης Δούρου, που έκανε ακριβώς τα ίδια σε αυτό το θέμα, με την οποία εξάλλου είστε και σε ανοιχτή επικοινωνία και σε συνεννόηση, ιδιαίτερα για αυτή την απόφαση, την απόφαση 248 της 1ης 8ου του 2019 του ΕΣΝΑ για τη νέα χωματερή. Αλλά το θέμα και το ερώτημα είναι, δεν βλέπω τώρα εδώ τον Περιφερειάρχη, νομίζω κάπου εδώ θα είναι να μας ακούει. Τι φοβάστε? Πλειοψηφία έχετε και καινούργιες μεταγραφές βλέπω κάνατε. Φέρτε το θέμα και πάρτε απόφαση. Όποια απόφαση έχετε προγραμματίσει. Τι φοβάστε? Αλλά κρυπτόμενος δεν θα δοξαστεί κανένας. Εδώ θα γίνει γνωστή η στάση του καθένα και της κάθε μιας γύρω από αυτό το μεγάλο θέμα. Με την τοποθέτησή του και την ψήφο του, για να γνωρίζει και ο κόσμος της Δυτικής Αθήνας αλλά και ολόκληρης της Αττικής, στο κάτω-κάτω της γραφής έχει δικαίωμα να μάθει τι ψήφισε. Μία ακόμα κουβέντα, κύριε Πρόεδρε. Την προηγούμενη φορά μας ζητήσατε, ο κύριος Περιφερειάρχης, αν δεν κάνω λάθος, έχει περάσει ένας μήνας, 18 Σεπτέμβρη έγινε η αντίστοιχη συζήτηση, μας ζήτησε να δώσουμε τις θέσεις μας γύρω από αυτό το μεγάλο θέμα. Παρότι εμείς έχουμε επανειλημμένα τοποθετηθεί και στη μακρά προεκλογική περίοδο τοποθετηθήκαμε πολλές φορές, κάναμε και εκδήλωση για να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας, στις τηλεμαχίες, τις περιβόητες που γίνανε, εμείς επιδιώκαμε να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας. Το δις εξαμαρτήν ουκ ανδροσοφού, πόσο μάλλον όταν είναι τρεις. Την ίδια τακτική κολυσιεργίας για να δημιουργούνται τετελεσμένα είχαν κάνει και οι προηγούμενοι. Θυμίζω την ίδια τακτική να ζητάνε τις θέσεις των παρατάξεων και των κομμάτων είχε κάνει η προπροηγούμενη διοίκηση Σγουρού. Την αντέγραψε η διοίκηση Δούρου που ζήτησε και αυτή τις θέσεις των παρατάξεων και των κομμάτων. Τώρα έρχεται ο κύριος Πατούλης, κακόγουστα να αντιγράψει ένα χιλιοπεγμένο έργο, να ζητιούνται οι θέσεις των παρατάξεων και των κομμάτων. Λοιπόν, εμείς τις δώσαμε, το παραβλέψαμε αυτό, τις θέσεις μας τις δώσαμε. Τις κοινοποιήσατε? Τι τις κάνατε, τι είστε, συλλέκτες θέσεων είστε? Και μάλιστα σήμερα έμαθα μετά από ένα μήνα ότι ζητάτε τώρα και των κομμάτων. Δεν ξέρω αν ζητήσατε από όλα τα κόμματα, αλλά τουλάχιστον στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ήρθε μια επιστολή του κύριου Πατούλη που ζητάει τις θέσεις και του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Είναι το μόνο κόμμα που θα τοποθετηθεί επί της ουσίας, γι' αυτό να είστε βέβαιοι. Αλλά το ζήτημα είναι ότι μάθαμε με δελτίο τύπου στις 4 Οκτώβρη, παρά τα όσα λέγονται, εμείς μάθαμε, μας ενημέρωσε ο κύριος Πατούλης, ότι έχει θέσεις. Και μάλιστα τις παρουσίασε αυτές τις θέσεις, αν δεν κάνουμε λάθος, για αυτό το θέμα που συζητάμε. Δηλαδή για την επέκταση μιας χωματερής, για τη δημιουργία μιας νέας χωματερής όγκου 300 στρεμμάτων
σε χώρο απολύτου προστασίας, δηλαδή και με την παρανομία μέσα. Κύριε Πρωτούλη, σας δώσαμε... Τι παρουσίασε, συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, αυτές τις θέσεις τις παρουσίασε, συγγνώμη για να το δω κιόλας, γιατί είναι στην ειδική διαρκή επιτροπή ευρωπαϊκών υποθέσεων, εδώ την παρουσίασε. Εμείς ψάξαμε, δεν βρήκαμε τίποτα, αλλά πιστεύουμε αυτό που γράφει στο δελτίο τύπου, ότι τις παρουσίασε τις θέσεις, ότι έχει και τις παρουσίασε. Και μάλιστα τις παρουσίασε και στην ειδική μόνιμη επιτροπή προστασίας του περιβάλλοντος στη Βουλή. Και εκεί ψάξαμε, δεν βρήκαμε τίποτα, αλλά πιστεύουμε αυτό που λέει στο δελτίο τύπου, ότι έχει θέση και τις παρουσίασε. Λοιπόν, στους 66 δημάρχους τους μάζεψε και εκεί μάθαμε από δελτίο τύπου, γιατί εμείς δεν προσκαλεστήκαμε εκεί, ότι παρουσίασε και εκεί θέση. Και εκεί ψάξαμε να δούμε ποιες είναι αυτές τις θέσεις για τη νέα κομματερή. Δεν βρήκαμε τίποτα. Αλλά μήπως έχει την καλοσύνη ο κύριος Περιφερειάρχης να πάρει το λόγο, κύριε Πρωτούλη, να σταματήσει να κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του, να εισηγηθεί για να τοποθετηθούμε και εμείς ολοκληρωμένα γύρω από αυτό το θέμα. Θα είναι σε λίγο εδώ, αυτό είναι, κύριε Πρόεδρε, το θέμα. Και πρέπει και εσείς, σαν πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, καταλαβαίνω ότι σε μία παράταξη είστε, δεν κάνετε του κεφαλιού σας, σε συνεννόηση με τον κύριο Πατούλη τα κάνετε αυτά, αλλά έχετε και ξεχωριστή ευθύνη σαν πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, τουλάχιστον να κρατάτε τους τύπους.